Τώρα θα πάρουμε το ισπανικό, το HT1. Του έχουμε ευαισθησία maximum, διαχωρισμός του 0. Ανοίγουμε. Τώρα πάμε στα κεραμίδια. Βλέπετε πολύ μηδαμινή απόκριση στα κεραμίδια. Βλέπετε δεν χτυπάει τίποτα εδώ. Εδώ έχουμε ένα δαχτυλίδι από κάτω στους 25 πόντους. Πιάνει. Πάμε το κυβότιο στους 70. Βλέπετε στους 70 το πιάνει πολύ καλά. Θα του βάλουμε τώρα διαχωρισμό στο 3. Στο 3 δεν χτυπάει σύρματα. Ελάτε να δείτε. Ενώ να το βάλω στο 0 δεν χτυπάει κανονικά. Κοιτάξτε. Το γυρνάμε πάλι στο 3. Πολύ λίγο. Τα έχει κόψει τελείως. Και ξαναπάμε πάλι στο κυβότιο. Βλέπετε συνεχίζει μας το χτυπάει. Άρα μας δίνει ένα καλό στόχο διαχωρισμό. Πάμε πάλι στο δαχτυλίδι. Συνεχίζει το χτυπάει και με διαχωρισμό. Έχουμε κόψει δηλαδή σύρματα και πρόκες. Και πάλι τίποτα. Και κάνουμε ένα ακόμα στους 30 πόντους να δούμε αν πιάνει το δαχτυλίδι ή τη λίρα. Ορίστε τη λίρα. Συνεχίζουμε, το έχουμε στο διαχωρισμό στο 3 και βλέπετε ότι τη λίρα την πιάνει και στους 30 πόντους. Και βλέπετε και σε άδειο 0 απόκριση.